Εδώ έχουμε ένα Suzuki Hayabusa του 2026, Special Edition. Φέτος είναι διαφορετικό, καθώς πέρυσι έβγαινε σε πορτοκαλί χρώμα. Φέτος βγαίνει σε μπλε λευκό. Η διαφορά του σχέση με το απλό είναι τα αυτοκόλλητα, τα ανάγλυφα, το διακριτικό αυτοκόλλητο Special Edition και διαθέτει και το μονόσελό του, το οποίο είναι στα ίδια χρώματα με τη μηχανή. Το μονόσελο το έχουμε στο κουτί του, έτσι ώστε να το βάλει ο πελάτης όταν το αποφασίσει, όταν το θέλει ο ίδιος. Το συγκεκριμένο μηχανάκι είναι προς παράδοση, του έχουμε βάλει μπαταρία, το έχουμε τοποθετήσει και συναγερμό. Τώρα θα το βάλουμε βενζίνη, ώστε να δούμε ότι όλα δουλεύουν σωστά. Είναι η πρώτη φορά που θα πάρει μπρος το συγκεκριμένο και ίσως χρειαστεί μια μεσγεία παραπάνω. Όλα δουλεύουν σωστά, είναι έτοιμο προς παράδοση. Σας περιμένουμε Μιχαλακοπούλου 152, έλατε να δείτε όλη την γκάμα του Suzuki.